Εμείς είμαστε υπερκανονμένοι. Γιάννη! Τάκης, όλα, πάντα. Θα θέλω μια δύο.
Το καφέ και νερό. Η ζωή τους είναι μαζί με τα ζώα. Ξέρουν και τα προσέχουν, τα αγαπούν και αγαπούν τη δουλειά που κάνουν. Είναι οι άνθρωποι που χάνονται. Δυστυχώς αλλάξαμε ρυθμούς. Οι ρυθμοί αλλάζουν τόσο γρήγορα που ισοπεδώνουν τα πάντα. Ο τουρισμός κάνει καλό, αλλά πρέπει να μας δίνει προσωπικές ελευθερίες και χώρο ζωή μας. Να κρατήσουμε αυτό που έχουμε, να το αναπτύξουμε. Η παράδοση πρέπει να είναι ζωντανή, γιατί αν δεν είναι ζωντανή η παράδοση, καταντάει μουσιακό είδος. Αυτό μου το είπανε στην τελευταία έκθεση που είχαμε πάει. Τι είναι παράδοση, τι είναι παραδοσιακό προϊόν. Είναι ένας τρόπος ζωής, ο οποίος το κρατάμε σαν μέρος της ζωής μας. Αν δεν υπάρχει, τότε θα το βλέπουμε σε λαογραφικά ένθιμα και σε μουσεία. Δυστυχώς έτσι. Αυτή είναι η Σαντορίνη. Με αυτή τη Σαντορίνη ζούμε, για αυτήν αναφερόμαστε, από αυτήν παίρνουμε υπεραξία, είτε είναι προϊόντα είτε είναι οι άνθρωποι. Και πρέπει να έχουν χώρο να ζήσουν, να διατηρηθούν και να υπάρχει χώρος για όλους μας. Όχι το ισοπαίδωση, όχι μαζικό τουρισμό, επιλογή σε αυτό που κάνουμε. Είτε σε προϊόντα, σε υπηρεσίες, σε ανθρώπους. Αυτή είναι η παρουσία.